Τέσσερις ακόμα νέες πρωτοβουλίες για την αντιμετώπιση των οικονομικών συνεπειών της πανδημίας ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης από το βήμα της Βουλής. Πρώτον, η συνεργασία ενισχύεται με ακόμη 190 εκατομμύρια. Έτσι, μέχρι τα τέλη Ιουλίου θα καλύπτει το 60% των εργοδοτικών εισφόρων για τους εργαζόμενους του προγράμματος. Δεύτερον, θεσπίζονται ευνοϊκοί όροι για την εξόφληση εκκρεμών φορολογικών και ασφαλιστικών εισφορών. Οι οφειλές Μαρτίου-Σεπτεμβρίου που έχουν ανασταλεί θα αποτελέσουν ξεχωριστό σύνολο που θα αποπληρωθεί σε 12 άτοκες δόσεις ή σε 24 δόσεις μειωμένου επιτοκίου και μάλιστα από το 2021. Στόχος να ελαφρυνθούν νοικοκυριά και επιχειρήσεις. Σύμφωνα με τις ανακοινώσεις όσον αφορά τις ρυθμίσεις των επιχειρηματικών, δεν βλέπω καμία διαφορά. Υπάρχουν πάγια 12 δόσεις και ανακοινώσεις ότι θα κάνουν 12 δόσεις. Αν τις κάνουν 24, θετικό ή θα διευκολύνουν λίγο τον κόσμο? Για μένα είναι το ίδιο. Γιατί? Εξαρτάται το ποσόν. Τρίτον, αυξάνεται ο αριθμός των δόσεων για φόρο εισοδήματος και έμφυα. Έτσι, τα φυσικά πρόσωπα θα μπορούν να εκπληρώσουν τις φετινές υποχρεώσεις τους σε 8 μηνιαίες αντί των 3 διμηνιαίων δόσεων. Οι εταιρείες σε 8 αντί των 6 μηνιαίων και οι ιδιοκτήτες των ακινήτων σε 6 δόσεις για τον έμφυα αντί των 5. Στόχος και πάλι είναι να διευκολυνθούν οι φορολογούμενοι. Βελτίωση είναι, αλλά όχι συγκλονιστική. Αντί για 6 μήνες θα πληρωθούν σε 8. Βελτίωση, όχι συγκλονιστική. Νομίζω ότι είναι ευκολία. Το ίδιο και στον έμφυα. Ακριβώς. Νομίζω ότι οι 8 δόσεις θα διευκολύνουν τον κόσμο. Τέλος, επιβραβεύονται οι συνεπείς φορολογούμενοι. Όσοι αποπληρώσουν εφάπαξ τις φετινές υποχρεώσεις θα έχουν άμεση έκπτωση φόρου σε ποσοστό 2%. Στόχος προφανώς είναι να πληρώσουν λιγότερο φόρο όλοι οι υπόχρεοι, αλλά και να εξασφαλιστεί η ομαλή και έγκαιρη ροή εσόδων στα δημόσια ταμεία. Ευπρόσδεκτη έκπτωση, αλλά δεν νομίζω ότι με 2% είναι επαρκές το κίνητρο για να πληρώσει εφάπαξ. Δηλαδή θα περίμενε κανείς μεγαλύτερο ποσοστό για να πείσει τον άλλο να στα δώσει εφάπαξ από 2%. Ένα κίνητρο τύπου, ξέρω, 10% θα ήταν ικανοποιητικό. Τόσο ήταν πάλι. Το ξέρω. Είναι μια καλή έκπτωση. Στα 500 ευρώ είναι 10 ευρώ η έκπτωση. Μικρή είναι σχετικά, οπότε καλύτερα να πας με τις 8 δόσεις. Ναι, καλό είναι. Καλό δεν είναι. Καλό είναι. Παλιά ήταν 10% όμως. Ναι.